Φίλοι μου, καλησπέρα. Άλλη μια εκπομπή με την Έμεση. Άλλη μια βραδιά παρέα μέσα στη νύχτα, ως συνήθως. Έτσι άρχισα τις εκπομπές μου και τις ομιλίες μου από τα παιδιά της νύχτας. Και μέσα στη νύχτα είναι που αντικρίζουμε και διακρίνουμε το φως, γιατί την ημέρα μες στο φως δεν κατανοούμε τι είναι φως, γιατί μας λείπει η στέρηση. Όταν νυχτώσει και αυτό το ωραίο που ζούσαμε την ημέρα ξαφνικά το χάσουμε, τότε αρχίζουμε να διακρίνουμε στον ουρανό και την πιο μικρή κουκκίδα και δείτε το μεγαλείο του φωτός, ένα άπειρο σκοτάδι μες στη νύχτα. Αυτό που ζούμε τώρα, αυτός ο όγκος, η μάζα αυτή, η σκοτεινή ύλη δεν είναι ικανή να κάνει μια μικρή σπίθα να μην φανεί. Δεν είναι ικανή να κάνει μια μικρή φλόγα να μην φαίνεται. Είδατε λοιπόν τι δύναμη έχει το φως. Θα ήθελα να συνέχιζα λίγο για την αγάπη, γιατί στο τέλος δεν πρόλαβα να σας πω αυτό που ήδη άρχισα και σας έλεγα, ότι λέει σε ένα ζευγάρι ή κάποιος, ας πούμε, φίλος ή φίλοι, έκανα τα πάντα, του έδωσα τα πάντα και αυτός έφυγε αχάριστος. Και είπα την περασμένη φορά ότι βέβαια έφυγε και βέβαια θα φεύγει και αυτός και αυτή, γιατί όπως σας είπα η αγάπη είναι η δύναμη των δυνάμεων, είναι η πέμπτη δύναμη και οι δυνάμεις δεν έχουν νου, είναι αιτιατές εκπορεύσεις του Θείου, δηλαδή έχουν μία πώς να σας το πω, έχουν μία παρουσία διάχυτου του παλμού. Αυτός ο παλμός αποτελείται, το κύμα αυτό, ο παλμός, η δόνηση που λέμε, η αιτιατή δόνηση, αποτελείται από άπειρα, ας το πούμε, προσπαθώ να βρω λέξεις που δεν υπάρχουν λέξεις και προσπαθώ να σας κάνω λίγο προσιτές για να σας γίνουν κατανοητές από τι αποτελείται ένα κύμα, μία δύναμη. Έχει κάποια ύλη, αυτή η ύλη είναι ολοζώντανη, όμως δεν έχει νου, όπως το φως έχει φωτόνια, αποτελείται από φωτόνια, ο ηλεκτρισμός από το ηλεκτρόνια, ο μαγνητισμός και αυτός αποτελείται από ηλεκτρόνια, αλλά στατικού δυναμικού χαρακτήρος. Όλες οι δυνάμεις αποτελούνται από κάποια ύλη, μόνο που η ύλη δεν είναι η γνωστή μας των τριών διαστάσεων. Δεν έχει λοιπόν η αγάπη νου. Αυτήν τη δύναμη, όταν εσύ ο άνθρωπος, ο εκολαπτώμενος Θεός εδώ κάτω, ο δόκιμος άγγελος εδώ κάτω, δεν γνωρίζεις πώς να ισομετρείς και να ισοζυγείς αυτή τη δύναμη,
θα έχεις τα αρνητικά αποτελέσματα αυτών που θα επιθυμούσες να έχεις και όχι τα ευεργετικά της δυνάμεως. Και σας είπα εντάχει την περασμένη φορά, όταν θέλουμε να ζυγίσουμε 1 κιλό ρύζι, τι αναλογία θα βάλουμε σε μέταλλο στην άλλη πλάστιγα? Δεν θα βάλουμε 1 κιλό σίδερο? Ωραία. Σκεφτείτε λοιπόν ότι ο ένας από τους δύο πάντα, ο ένας από τους δύο έχει περισσότερη αγάπη. Αυτός που έχει περισσότερη αγάπη θα πρέπει να παρατηρεί ότι ο σύντροφός του ή η σύντροφός του δεν έχει την ποσοστιαία δύναμη, δηλαδή την περισσότερη δύναμη αγάπης, δεν την έχει εκείνος και την έχει αυτή ή αυτός. Αυτός λοιπόν που έχει την αγάπη, λέω το πρέπει διότι είναι ένας όρος καθαρά μηχανικός, θα πρέπει με σύνεση και υπομονή να δίνει όσο ακριβώς του προσφέρει. Παράδειγμα, σας φέρανε μια τούρτα στα γενέθλιά σας. Ωραία. Στα δικά τους γενέθλια μην πάρετε μια τούρτα, 5 πάστες, ένα βιβλίο, ένα κόσμημα και φορτώσετε και πάτε. Θα τα δεχτεί. Όμως έχετε επηρεαστεί από το συναίσθημα, ξεχάσατε την λογική και ξεχάσατε την αναλογία, δηλαδή αυτό που η λογική ορίζει να προσφέρεις. Αν αυτή την συμπεριφορά την δώσετε σε αγάπη, τότε θα συμβεί το άλλο. Θα σας πω τώρα, να γίνει πιο κατανοητό. Είναι ένας ζητιάνος σε έναν δρόμο και περνάτε καθημερινά από εκεί. Έχεις την αγάπη μέσα, έχεις τη συμπόνια ως άνθρωπος, ως όν. Ωραία. Ζητιανεύει. Πας και του δίνεις, του ρίχουνε 20 λεπτά, το πολύ πολύ να του ρίξουν 50 λεπτά του ευρώ. Περνάς εσύ και του ρίχνεις 5 ευρώ. Το κοιτάει ο ζητιάνος. Σε ευχαριστεί. Ξαναπερνάς την άλλη μέρα, του ρίχνεις πάλι 5 ευρώ. Το βλέπει, χαίρεται, αλλά σε κοιτάει και παράξενα. Την άλλη μέρα περνάς και του ρίχνεις πάλι 5 ευρώ και πάει έτσι μια εβδομάδα, 10 ημέρες, 15 ημέρες. Αυτός αρχίζει από μακριά που σε βλέπει να έρχεσαι να χαίρεται. Περνάς και του ρίχνεις 20 λεπτά. Δεν έχεις. Του ρίχνεις 20 λεπτά. Τα κοιτάει, σε κοιτάει παράξενα, φεύγεις εσύ, ξαναπερνάς την άλλη μέρα, του ρίχνεις πάλι 20 λεπτά. Κάποια στιγμή, ενώ πρώτα σε έβλεπε και χαιρόταν, από τη στιγμή που θα αρχίσεις να ρίχνεις 20 λεπτά ή 50 λεπτά, θα κατσουφιάζει. Ενώ οι άλλοι που το έριχναν 20 λεπτά, άντε και κάπου κανένας 50 λεπτά, ήταν χαρούμενος.
Κάποια στιγμή λοιπόν θα περάσει και θα του δώσει ξανά 20 λεπτά. Έχει φύγει η χαρά. Γιατί? Διότι ταράξατε την ισορροπία της ανάγκης του. Ταράξατε το όριό του, που με αυτά που έπαιρνε ήταν ικανοποιημένος. Του χαλάσατε τη διάθεση και του διαγίδατε τον πόθο και την επιθυμία του κέρδους. Οπότε ενώ συνεχίζατε και του ρίχνατε μετά από τα 5 ευρώ, του ρίχνατε 20, 30, άντε μέχρι 50. Συνεχίζατε και του ρίχνατε. Αυτός χαλάστηκε. Γιατί? Γιατί τον βγάλατε έξω από τις δυνατότητες της επιβίωσής του κατά ανάγκη. Αυτός είχε κάνει τη ζωή του με αυτά τα ποσά. Είχε φτιάξει τη ζωή του. Η καθημερινότητά του ήταν μέσα στα 10 ευρώ που θα έβγαζε την ημέρα από την επετεία. Εκεί λοιπόν χαλάσατε με όλη σας την καλή διάθεση, την αγάπη. Βλέπουμε λοιπόν ότι ενώ του δίνατε, συνεχίζατε και του δίνατε, κατσούφιαζε. Γιατί τον γλύκανες. Και μετά είχε απέτηση. Είχε απέτηση. Πριν δεν είχε, πριν αρέσκεται να λάβει αυτό που θα του έριχνες. Τον εκακόμαθες. Χάλασες την ισορροπία της ανάγκης του. Εσύ με την καλή σου καρδιά. Αλλά αν κάτι όμως δεν μπορείς να το κάνεις συνέχεια, τότε και ξεπεράσεις το όριο της ανάγκης του, τότε κάνεις κακό. Αν λοιπόν σε δύο ανθρώπους ο ένας δίνει περισσότερη αγάπη, και πού ήσουνα, και τι θα κάνουμε, να σου κάνω εκείνο, να σου κάνω το άλλο, να σου φέρω αυτό, θες να πάμε εκεί, έχεις ανάγκη από κάτι, όλο αυτό, τι θέλεις να δούμε τηλεόραση, ναι, μίλα μου λίγο, πες μου κάτι, έχεις ανάγκη κι εσύ, θες να σου φέρω κάτι. Αυτό αρχίζει τον άλλον ή την άλλη και την κουράζει, και τον κουράζει. Γιατί εάν χρειάζεται κάτι θα το πει, θα το ζητήσει. Εάν δεν το ζητήσει, μην ρωτάς τίποτα. Όταν σου το ζητήσει, δώσ' το. Εσύ μετά ζήτησέ του και εσύ κάτι. Θα δεις, θα στο δώσει. Εάν αυτό που σου ζήτησε, εσύ του ζητήσεις κάτι πολύ περισσότερο από αυτό που σου ζήτησε, μπορεί να στο κάνει, αλλά θα αρχίσει να κατσουφιάζει. Βλέπετε κάποιες λεπτομέρειες στην επικοινωνία και στον τρόπο που χρησιμοποιούμε τη δύναμη της αγάπης, που είναι η αιτία όλου του κακού, και οι χωρισμοί των ζευγαριών είναι αυτό, και των δεσμών όλων. Εάν δεν μάθεις πώς να αγαπάς τον εαυτόν σου, είναι αδύνατον να αγαπήσεις οποιονδήποτε άλλο. Πώς θα αγαπήσεις τον εαυτόν σου? Δίνοντάς του όχι αυτά που ζητάει, προσφέροντάς του αυτά που χρειάζεται. Γιατί δεν έχω ανάγκη να αναπνεύσω 300 φορές το λεπτό, να κάνω εισπνοές, 300 εισπνοές, γιατί δεν ξέρω μετά αν θα μπορώ να αναπνεύσω. Θα ζαλιστείς και θα πέσεις κάτω από υπεροξυγόνο στο εγκεφάλαιο. Κάτι που είναι, δεν το έχεις ανάγκη. Όταν όμως κάποιος σου εμποδίσει αυτό που δεν έχεις ανάγκη, τότε πρέπει να κάνεις κάτι για να συνεχίσεις
να αναπνέεις ρυθμικά και σταθερά. Μην δίνετε στους εαυτούς σας αυτό που ζητάει διαμέσου του οφθαλμού, της μύτης, του ήχου. Το σώμα αυτό έχει κάποια αισθητήρια κέντρα. Σου μύρισε κάτι, είδες κάτι, δοκίμασες κάτι. Όλα αυτά είναι ερεθίσματα που ζητάει το φυσικό σώμα και κατά συνέπεια η ψυχή ικανοποιείται επειδή το φυσικό σώμα προσφέρει δονήσεις μέσω τροφής, μέσω εικόνας, μέσω ήχου, και αρχίζει πια και υποτάσσεται η ψυχή στην επιθυμία της σάρκας. Γι' αυτό και η νηστεία υπάρχει, για να εκπαιδεύεται το φυσικό σώμα και να στερείται, ώστε μετά τα ολίγα που θα του προσφέρετε, μετά την νηστεία, δεν χαίρεστε να φάτε το πιο ευτελές φαγητό, το πιο ευτελές πράγμα, χαίρεστε. Πριν τρώτε τόσο ωραία που και ένα αστακό να φας και αυτό το θεωρείς δεδομένο. Η νηστεία είναι για να μας θυμίζει να χρησιμοποιούμε το μέτρο ώστε να τρέφεται το σώμα για να το λειτουργώ εγώ και να μου προσφέρει τους λόγους τους οποίους βρίσκομαι εδώ κάτω στη γη και φοράω αυτό το όχημα. Αν δεν το φροντίσω όμως το σώμα, δεν θα μπορεί να δουλεύει πολύ και τέλεια, επειδή έχει μία χρονική περίοδο ύπαρξης το φυσικό σώμα. Εάν δεν καταφέρετε μέσα σε αυτήν την χρονική περίοδο ύπαρξης να το χρησιμοποιήσετε, θα αποτύχει και η ψυχή και το σώμα, διότι όταν αρρωστήσει το σώμα, η ψυχή δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει τέλεια και να παίρνει τις εμπειρίες της. Όλο το ενδιαφέρον πέφτει πια στην ασθένεια, στην θεραπεία, στα τρεξίματα, το πόδι μου, ο μνήσκος, το χέρι μου, το στομάχι, έχω ζαλάδες από τη διατροφή, δηλαδή έχετε πάψει να ζείτε για εσάς και ζείτε για το σώμα. Δεν έχετε μάθει να αγαπάτε το σώμα σας, διότι όταν γνωρίσετε να το αγαπάτε, θα λαβαίνετε εμπειρίες και να γνωρίζετε κάτι άλλο. Όταν η πνευματικότητα διαμέσου του φυσικού σώματος λειτουργεί συνέχεια, περισσότερο για πνευματικά, 80% για πνευματικά και 20% για υλικά, διασκέδαση αλλά πνευματικά την ημέρα, δεν θα δείτε ποτέ έναν πνευματικό άνθρωπο ο οποίος διέπεται και από θρησκεία. Πνευματικό, μιλάμε τώρα για σοφό, δεν μιλάμε τώρα για κάποιον που διαβάσει βιβλία, έτσι. Πνευματικό που έχει μέσα γνώση, η γνώση έχει μετατραπεί σε σοφία, έχει αγάπη και η όλη του αυτή γνώση είναι συνεχή με το θείο. Δεν μιλάω για θεούσους, δεν μιλάω για τα τρελά και τα φανατισμένα, όχι, μιλάω για έναν υπερνου σφαιρικό που είναι μέσα σε όλα, αλλά το μέσα σε όλα δεν πάβει να είναι μέσα στο Θεό, και αυτό το μέσα, τα όλα είναι μέρος του Θεού και αυτά. Αυτό το άτομο
το πνευματικό, που αγαπάει το σώμα του, το φροντίζει για να το υπηρετεί εδώ κάτω και το σέβεται, αυτή η αγάπη δεν θα φτάσει ποτέ το άτομο αυτό να περάσει από καταστάσεις παραλυσίας, εγκεφαλικά, ακράτειας, να χάσει το νου του, να τα έχει χαμένα, ξέρετε, ανίες και τέτοια. Μιλάω για το άτομο. Θα φύγει, διότι διαφοροποιείται με την αγάπη του προς το σώμα, διαφοροποιείται και ο τρόπος αποκοπής του από εδώ, και θα φύγει ήρεμα και εν πλήρη συνειδητότητα αυτού του κόσμου, θα περάσει κατευθείαν με πλήρη συνειδητότητα στο παράλληλο κόσμο. Αυτό είναι που ζητάμε και από τον Χριστό στην Εκκλησία, να μας δώσει γαλήνια και ήρεμη αποκοπή. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, οι σοφοί, οι οποίοι διέπονται και από θρησκευτικό συναίσθημα, δεν υπόκειται σε τέτοιου είδους καταστάσεις. Και βλέπουμε το άλλο, το εξής, ότι ενώ οι άνθρωποι όσο μεγαλώνουν, οι απλοϊκοί άνθρωποι, χάνουν τη μνήμη τους, γερνούν, καούν ερητίδες, δεν μπορούν να περπατήσουν, δεν κρίνω, προσέξτε έτσι, ούτε υποτιμώ, διακρίνουμε φαινόμενα. Ο πνευματικός άνθρωπος όσο μεγαλώνει τόσο περισσότερο έχει μνήμη, γιατί μελετάει, η μνήμη δεν σταματάει, καταγράφει, ασχολείται, βάζει προβληματισμούς μέσω μελέτης. Τα κύτταρά του δεν γερνούν, δεν ασχολείται βέβαια και με αυτά, δεν γερνούν, αισθάνεται γεμάτος, είναι ενεργητικός, είναι δραστήριος, και βλέπουμε δηλαδή μία σοφία να αναπτύσσεται μέσα του, λόγω πνευματικότητος να ανεβαίνει, να γνωρίζει περισσότερα πράγματα από πριν, ενώ το αντίθετο με άλλους ανθρώπους ελαττώνεται η μνήμη, ξεχνούν γρήγορα, πονοκεφάλους, πολλά. Όλο αυτό είναι αποτέλεσμα λανθασμένης αγάπης του σώματός μας. Αν δεν μάθεις να αγαπάς το σώμα σου, δεν πρόκειται ποτέ να φτάσεις την αγγελική σου υπόσταση. Όταν παντρευτείς και πάρεις τη γυναίκα σου, μη σκεφτείς ποτέ ότι είναι το θηλυκό σου ή το αρσενικό σου εγώ. Είναι ανάμνηση. Μετά τη διάσπαση του ατόμου, του άδμητου και της Ήβης, η ένωση των δύο ξανά είναι η ανάμνηση της αγγελικής μας υποστάσεως, ότι από εκεί που ήλθαμε πριν είμαστε άρεν και θήλοι, άγγελοι. Εδώ κάτω διασπάται και πρέπει να γνωρίσεις και αυτήν την φύση σου, την ερμαφρόδητη, το άρεν και θήλοι. Γι' αυτό και το μυστήριο του γάμου, λέει και ο Απόστολος Παύλος, είναι μέγα το μυστήριο τούτο, βέβαια, διότι τυπικά είναι μια μαθητεία, γιατί φεύγεις από εδώ εσύ μόνος και αυτή μόνη. Όμως εδώ κάτω έχετε το χρόνο να αναλύσετε αυτή την ένωση και να φανταστείτε την πρώτη σας θέση.
τον πρώτο σας οίκο, που λέει και στην Αποκάλυψη. Θυμήσου που ήσουν και από που έπεσες. Το θηλυκό λοιπόν και το αρσενικό αναβιώνουν, ξανά βιώνουν συμπεριφορές ως ένα. Και το γάμο τον ευλογεί ο Θεός όχι μόνο για να κάνεις παιδιά. Αυτό είναι μία άλλη μαθητεία, η τεκνοποίηση. Είναι για να συνειδητοποιήσεις και να βοηθηθείς γνωρίζοντας την άλλη σου φύση, που σαν ερμαφρόδιτο ούτε γνωρίζεις την ανδρική αλλά ούτε και τη θηλυκή σου φύση. Για να μάθεις λοιπόν τι είσαι, σε διασπά ο Θεός και σε ενώνει για να αρχίσεις να βλέπεις τον εαυτόν σου εδώ, όχι τη γυναίκα, τον εαυτόν σου, το άλλο μέρος σου, η γυναίκα το άλλο μέρος της. Αρχίζει και αναγνωρίζει λοιπόν ότι οι λειτουργίες του σώματος είναι αυτές, του ανδρός είναι αυτές, του άρινος, και όλη αυτή η μαθητεία είναι για να σε κάνει να σκέπτεσαι τα χρόνια που συζείς με τη γυναίκα ή με τον άντρα, να σε κάνει να σκέπτεσαι πώς θα ήταν αν, δεν λέω τώρα την οποιαδήποτε γυναίκα και τον οποιονδήποτε άντρα, μιλάμε για δύο ανθρώπους που λατρεύονται, υπάρχουν ερωτευμένοι που λατρεύονται, δεν μπορεί ο ένας να κάνει δίχως τον άλλον, και όσο γερνούν τόσο πιο πολύ δένονται λόγω φόβου θανάτου και ανάγκης που δεν έχει τη δύναμη ο ένας ούτε ο άλλος, και έχει την ανάγκη της βοήθειας και συμπαράστασης. Όμως η ουσία είναι όλη η μαθητεία για να επιστρέψεις με τη χάρη του Χριστού στην αγγελική σου υπόσταση. Και βλέπουμε ότι οι πτώσεις του Εωσφόρου, το 10ο τάγμα, ο 10ος αρχάγγελος, έχει μείνει κενή λόγω δημιουργίας του ανθρωπίνου συστήματος. Εφόσον και οι άνθρωποι το αρχέτυπό τους είναι αγγελικό, η κενή αυτή θέση, εφόσον ο Εωσφόρος δεν ταπεινώθηκε στο δημιούργημα του Θεού των άνθρωπων, αυτή η θέση και οι πτώσεις των αγγέλων του Εωσφόρου μένει κενή και τείνει να αναπληρωθεί από το σύστημα το ανθρώπινο. Έτσι λοιπόν, πρωτοστάτης του αρχαγγελικού 10ου τάγματος είναι ο Άγιος Ιωάννης ο Βαπτιστής, και οι άγγελοι της πτώσεως, ο άνθρωπος δηλαδή που έπεσε, θα πληρώσουν με την αγγελική τους ολοκλήρωση το 10ο τάγμα του Εωσφόρου. Εσείς, εμείς δηλαδή. Εδώ κάτω λοιπόν μαθαίνουμε πώς είναι, εφόσον ερχόμαστε ή το άρεν ή το θήλυ, πώς είναι η ζωή με το άλλο μας κομμάτι, με το θηλυκό μας. Όχι ότι είναι αυτό η αδελφή ψυχή. Η αδελφή ψυχή δεν συναντιέται ποτέ εδώ κάτω, είναι πάνω. Εδώ έρχεται μόνο το 1/10. Αυτά θα τα βρείτε στο λευκό βιβλίο το πρώτο, α. Η μοίηση λοιπόν που ο άνθρωπος λαμβάνει μέσω του γάμου, και όταν έλεγε ο Απόστολος
Παύλος, να παντρεύεστε δια τα σπορνία σας. Αυτό έχει πολύ βαθύ νόημα. Όσο δεν γνωρίζεις τι είσαι και τι είναι η γυναίκα, η αδαΐα αυτή είναι πορνεία προς το πνεύμα της αληθείας ως ύπαρξη που είσαι. Πορνεύεις στο σχέδιο του Θεού, δεν είσαι καταδικασμένος. Χρησιμοποιείς δηλαδή τη γυναίκα σου και η γυναίκα τον άντρα μόνο και μόνο για να ικανοποιούνται ανάγκες, θες υλικές, θες σωματικές, θες ψυχικές. Ο ένας πια εξαρτάται από τον άλλον ή ο ένας χρησιμοποιεί τον άλλον. Αυτό όμως απέναντι στο τέλειο σχέδιο του Θεού λέγεται πορνεία, διότι δεν έχετε καταλάβει ακόμα το σκοπό του γάμου, ότι είσαστε δόκιμοι άγγελοι, και η ένωση των δύο είναι να συνειδητοποιήσεις πώς θα είναι και πώς θα μπορέσεις να ξαναφορέσεις το σώμα σου εκείνο, ώστε να αγαπήσεις το θηλυκό σου και το θηλυκό το αρσενικό, και έτσι αυτά τα δύο με πλήρη συνειδητότητα να βρεθούν στον αγγελικό στοιχειακό κόσμο. Τότε είναι ολοκληρωμένο πνεύμα. Ένας άγγελος είναι ολοκληρωμένο πνεύμα. Οι άγγελοι, είχα ρωτήσει κάποιον καθηγητή θεολογίας αν έχουν ψυχή και μου απάντησε ότι έχουν ψυχή. Εντάξει, αυτές είναι γνώσεις άρρητες. Οι άγγελοι δεν έχουν ψυχή, είναι ολοκληρωμένα πνεύματα. Η ψυχή μένει στην επιφάνεια, στο πέριξ του κάθε πλανήτη και του κάθε αστέρος ήλιου, διότι τα σώματα τα ψυχικά είναι από την εκάστοτε αιθερική ύλη σφαίρας ή άστρου ήλιου. Όταν φύγεις από τον κόσμο των σφαιρών και των αστέρων και γίνεις ολοκληρωμένο πνεύμα, δεν έχεις καμία σχέση με αιθέρα, δεν έχεις καμία σχέση με επίκνωση σάρκας τριών διαστάσεων, και σαν πνεύμα που είσαι, μεταξύ τους τα πνεύματα, οι άγγελοι, είναι στερεοί, όπως και εμείς εδώ κουμπάμε ο ένας τον άλλον. Μεταξύ τους οι κόσμοι τους είναι στερεοί, μεταξύ τους, όχι προς εμάς αόρατοι. Βλέπετε ότι δεν έχετε συνειδητοποιήσει ακόμα για ποιο λόγο υπάρχει ο γάμος, για ποιο λόγο πρέπει να μάθω να αγαπώ το θηλυκό ως εαυτόν και το θηλυκό το άρεμ ως εαυτό. Γιατί κάνω δοκιμές για την επιστροφή μου στο αγγελικό σύστημα. Αν δεν μάθω, είναι αδύνατο να συνυπάρξω στην αγγελική μου υπόσταση άρεν και θήλυ μαζί με τίποτα. Πάντα θα βλέπω το άλλο μέρος σαν κάτι ξένο και ποτέ δεν θα λάβω το σώμα, το ολοκληρωμένο σώμα, το αγγελικό. Μέγα μυστήριο ο γάμος, μέγιστο. Είναι ο λόγος επιστροφής του ασώτου στο σπίτι του πατέρα ως ολοκληρωμένο πνεύμα. Αυτό θα δοθεί με τη χάρη του Χριστού σε όσους δεν λάβουν το χάραγμα. Θα βρεθούν σε χώρους που ούτε άντρας ούτε γυναίκα θα υπάρχει, παρά θα είναι επιστροφή στον πατέρα, η ολοκληρωμένη αγγελική υπόσταση.
Δεν λένε του Ιησού οι Φαρισαίοι κατά τον νόμο των Ιουδαίων, όταν είναι 7 αδέρφια και όταν πεθάνει ο ένας και είναι παντρεμένος, τη γυναίκα του θα την πάρει ο άλλος αδερφός. Πεθαίνει και ο άλλος, πεθαίνουν και 7, εν τέλει πάνε πάνω του, λένε. Αυτή η γυναίκα σε ποιον θα ανήκει μετά από τους 7? Και γυρίζει ο Ιησούς και τους λέει, εσείς είσαστε Φαρισαίοι και γνωρίζετε τις γραφές, δεν γνωρίζετε ότι μετά από αυτόν τον κόσμο εκεί επάνω είσαστε ως άγγελοι του Θεού? Και εκεί το βούλωσαν. Αυτή όμως αυτό το μήνυμα του Ιησού που μας γνωστοποιεί ότι και οι 7 που θα ήταν με τη γυναίκα κατά τον νόμο, εκεί δεν έχουν καμία σχέση, διότι η υπόστασή τους αλλάζει, διαφοροποιείται, ο τρόπος σκέψης αλλάζει, τα συναισθήματα αλλάζουν. Εάν εδώ κάτω αγαπάτε, μαθαίνετε να αγαπάτε, όπως σας είπα στις άλλες εκπομπές, τα ζώα, τα φυτά, κατά αναλογίαν και κατ' οικονομίαν, συμπεριφέρεστε όχι σαν άνθρωποι, σαν ζώα, την ανάγκη του. Το ζώο δεν γνωρίζει, το μόνο που γνωρίζει το ζώο είναι να φάει. Δεν γνωρίζει αν είναι το κρεβάτι ζεστό ή όμορφο ή λευκό. Δεν γνωρίζει αν το φαγητό το βάλετε σε ένα ωραίο πιατάκι και το νερό σε ένα ωραίο πιατάκι. Το ζώο είναι ζώο, δεν τα γνωρίζει αυτά. Και ούτε έχει ενοχές το ένα ζώο που θα ορμήξει και θα φάει το άλλο ζώο και το κατασπαράζουν και ζουν τα λιοντάρια, σκοτώνοντας βουβάλια οτιδήποτε. Εσύ που έχεις λογική, βλέπεις και φαντάζεσαι και συναισθάνεσαι το θάνατο, το φόβο του ζώου του άλλου, την αγωνία του και τέλος το θάνατο, και στενοχωριέσαι. Το ζώο όμως κάτι και το τρώει. Τη γαζέλα θα τη φάει, το λαγό θα τον φάει και ευχαριστιέται. Δεν έχει ενοχές ότι σκότωσε και πας εσύ και το χτυπάς γιατί έφαγε το πουλί η γάτα. Και χτυπάς τη γάτα και της λες δεν έχει φαγητό, και την κακομοίρα κουρνιάζει πίσω και αρχίζει και κάνει τα τρελά της η γάτα. Είναι δυνατόν? Αφού δεν έχει λογική το ζώο, άρα δεν έχει και ενοχές. Γι' αυτό ένας άνδρας, ένας άνθρωπος που κάνει κακό και κάνει ένα κακό, τον λέτε ζώο, γιατί αυτός έχει συνείδηση, την εγκατέλειψε και έπεσε στο επίπεδο του ζώου, ενώ είναι άνθρωπος. Οι πράξεις του βεβαιώνουν τη ζωική του φύση και μηδενίζεται η λογική ύπαρξη. Το ζώο λοιπόν, αυτό που το ενδιαφέρει είναι να φάει. Ή κάτω του βάλετε ή οπουδήποτε του βάλετε, το ζώο θα το φάει. Είναι η φύση του τέτοια. Μην προσβάλλετε το Θεό παίρνοντας εσείς στη θέση του φιλεύσπλαχνου και του βάζετε το κρεβατάκι του και εντάξει, καλό είναι να το φροντίζουμε το ζωάκι, μην το έχουμε στο κρύο, αλλά όμως ως ζώο μην το παίρνουμε στο κρεβάτι μας και μπαίνει κάτω από τα δύο, ότι μεταφέρει και ασθένειες. Το ζώο έχει τον κόσμο του, δεν καταλαβαίνει ούτε κρεβάτι, το μόνο που καταλαβαίνει και αισθάνεται το φόβο, την αγάπη, τη ζέστη, το κρύο, την πείνα και τη δίψα. Αυτά. Βάλτε στο σκυλάκι φαγητό και πηγαίνετε να του πάρετε το φαγητό, να δείτε πως γριλίζει, γιατί εκεί δεν γνωρίζει ότι είστε αφεντικό. Εκεί γνωρίζει ότι κάποιος πάει να του στερήσει αυτό για το οποίο ζει και υπάρχει το ζώο. Όταν λοιπόν δεν μάθετε να χρησιμοποιείτε σωστά τις αξίες της αγάπης, θα είσαστε μια αποτυχημένη εξέλιξη που μένει στην ίδια τάξη συνέχεια, και είναι κρίμα να στερείστε τόσο ωραία πράγματα επάνω μετά.
Ο πόνος για κάποιον που φεύγει είναι οδυνηρός εδώ κάτω. Έχει οδύνη. Όμως και αυτός, φίλοι μου, και αυτός έχει το μεγαλείο του. Διότι εάν ο Χριστός, Θεός, μας μάθαινε και μας ζητούμε να αγαπάμε, και αγαπάμε τη γυναίκα μας, αγαπάμε τη μάνα μας, και έρχεται η ώρα και γίνεται ένα γεγονός άσχημο και φεύγει η μητέρα και πληγωνόμαστε. Για να μην πω τα πιο οδυνηρά που γνωρίζετε όλοι σας και που έχω βιώσει με μητέρες και γονείς που χάσαν τα παιδιά τους. Και εγώ πρέπει να πάω να είναι καλά η Μαρία, η Κρητικιά, στο Ρέθυμο. Μια πανέμορφη γυναίκα με 2 κόρες, 18 ετών τότε, 19 η άλλη, και έχασε το γιο της 20 ετών. Ένα αγόρι. Είχε όλη η Κρήτη, είχε δακρύσει. Και εγώ πρέπει να πάω να τη συναντήσω και να της πω ότι ο Θεός και ο Χριστός σε αγαπάει, αγαπάει το παιδί σου και το παιδί σου ζει. Πηγαίνετε τώρα εσείς σε μια μάνα που είναι στον τάφο και ρίχνουν χώμα στο φέρετο και είναι γονατιστή κάτω και έχει πέσει με τα μούτρα και ρίχνει χώματα στο πρόσωπό της, στα μαλλιά της, και ρίχνουν χώμα στο φέρετρο μέσα στον τάφο. Την εικόνα σας την περιγράφω για να καταλάβετε τώρα την αντίθεση. Και λέω τώρα, Παναγιώτη, τι κάνεις? Τι κάνεις τώρα εδώ? Άντε τώρα σε αυτή εδώ τη γυναίκα είναι και κριτικιά. Να της πεις ότι ο Θεός αγάπη εστί. Καταλαβαίνετε έτσι την αντίδραση. Πάω εκεί που οδύρετο. Δεν με ήξερε, κανένας δεν με ήξερε, είχα βρεθεί εκεί και την αγγίζω απαλά στον ώμο και γυρίζει και με κοιτάει. Τότε βέβαια δεν είχα και γένια, πιο λεπτός, μακριά μαλλιά όπως πάντα, και γυρίζει, δεν ήξερε, νόμιζα είναι κάποιος συγγενής, δεν ξέρω, μου τώρα δύναμη Θεού μέσα στην οδύνη αυτή και στο κλαφμό και οδυρμό. Εγώ την ακούμπησα μόνο και μόνο για να την αγγίξω. Δεν με ξέραν οι άλλοι, δηλαδή θα παρεξηγόμουν. Ποιος είναι αυτός τώρα ξαφνικά? Ποιος? Αλλά μέσα στον πόνο όλοι θα σκέφτηκαν όλοι ότι κάποιος συγγενής είμαι, και έτσι και οι μεν και οι δε δεν με ενόχλησαν, δεν μου είπαν κάτι. Και την ακουμπάω στον ώμο, στο δεξί ώμο, έτσι βάζω το χέρι μου και την αγγίζω. Και γυρίζει και με κοιτάει. Γυρίζει, δεν τα με ξανακοιτάει πάλι και κόβει ξαφνικά, κόβεται το κλάμα. Και δεν λέω τίποτα. Τη σηκώσαν οι άλλοι βέβαια, εγώ μόνο αυτό έκανα. Τη σηκώσαν. Και μου λέει μετά, πού είναι ο νεαρός, λέει αυτός, λέει ο ξανθός με τα μαλλιά έτσι, αφού πίνανε, είχαν πάει να πιούνε καφέ και τέτοια, ήταν οδυνηρή κατάσταση. Λέει, ποιος, λέει? Αυτός, λέει, που ήρθε και μ' άγγιξε, λέει, στον ώμο. Τέλος πάντων, μετά πολύ λόγο, ήμουνα κάπου εκεί, δεν άκουσα εγώ τι είπα, μετά τα λέγαμε αυτά. Και μου λέει, έρχεται η ίδια, λες και βλέπατε, φίλοι μου, ένα γίγαντα 5 μέτρα.
Κατάλαβε και μου λέει, εσύ, μου λέει, ποιος είσαι, γιατί μ' άγγιξες, τι είσαι? Της λέω, βρέθηκα εδώ, λέω, ήρθα να δω τι να πω, ένα αγαπημένο πρόσωπο, στο μνήμα να του βάλω λουλούδια, είδα τον πόνο σου και απλά ήθελα να σ' αγγίξω. Και τι είσαι, μου λέει, εσύ? Δηλαδή με κοίταγε με ένα βλέμμα να με φάει, να με σκοτώσει. Ποιος είσαι? Δηλαδή έβλεπε σε μένα την αιτία που το παιδί της σκοτώθηκε. Ότι δηλαδή μήπως είμαι κανένας Άγιος, μήπως είμαι κανένας άγγελος, τι είσαι εσύ για να μου ταχώσει, να ξεσπάσει επάνω μου, να με φάει, σας μιλάω ειλικρινά. Τέτοιο πράγμα έβλεπε στο πρόσωπό μου. Λέω, και μόλις της είπα ότι ήρθα για κάποιο φίλο εδώ που έχει στον τάφο να του βάλω λουλούδια, εκεί κάπου, μετά φεύγει πάλι, κάθεται, και μετά βάζουν να με βρουν πάλι στο ρέθι μου, με βρίσκουν, τέλος πάντων, αφού ηρέμησε λίγο, μου λέει, τι θέλεις, μου λέει, για πες μου, πώς σε λένε? Είπαμε, εντάξει. Λέω, ήρθα να σου πω ότι το παιδί σου ζει, έτσι στην ψύχρα, το παιδί σου ζει, και αυτό μου είπε να έρθω να βάλω το χέρι μου στον ώμο σου. Εκεί κοκάλωσε, γιατί χρειάστηκε τρόπος. Αυτή τη γυναίκα που της μίλησε και της είπα μετά ότι την αγάπη που έχει ο Χριστός στον άνθρωπο και της λέω, εσύ είσαι γυναίκα και σου δίνει ο Θεός ένα παιδί και το παίρνει το παιδί. Για πες μου τώρα, της λέω, τι Θεός αγάπης είναι αυτός που ενώ σου δίνει ένα παιδί που δεν είχες πριν παιδί, λέμε κάποιος που δεν έχει ποτέ παιδί, σου δίνει ένα παιδί, το λατρεύεις και μετά στο παίρνει. Αυτός είναι ένας καλός Θεός που σ' αγαπάει, ή είναι ένας σαδιστής Θεός που σου διεγείρει την αγάπη και μετά στο παίρνει και διαλύεσαι και μπορεί να πεθάνεις? Τι Θεός είναι αυτός? Ναι, μου λέει, έλα πες μου, ναι, τι Θεός είναι αυτός? Και όταν άρχισε να της μιλάω και να της εξηγώ ότι εδώ είναι ονειρικά, ξυπνάει με το θάνατο ο άνθρωπος και βρίσκεται στο χώρο από τη στιγμή που έπεσε και κοιμήθηκε και εμφανίστηκε στον κόσμο των τριών διαστάσεων, είναι ένα όνειρο. Τα εξήγησα, τα ερμήνευσα, άρχισε και έπαιρνε κουράγιο, μέχρι, φίλοι μου και φίλες μου, που ο Νίκος, αυτό το παιδί, ψυχή όμορφη, της μίλησε και της εξήγησε ότι δεν πρέπει να πονάς, δεν πρέπει να αισθάνεσαι, αφού της έλεγα πάρα πολλά, τώρα σας μιλάω μήνες, έτσι, αλλά θυμάμαι μου είχε πει κάτι, Παναγιώτη, εάν αυτά που θα μου πεις δεν αποδειχθούν, εγώ είμαι κριτικιά και θα σε μαχαιρώσω. Και λέω, Μαρία, σου δίνω το δικαίωμα, αν αυτά που σου λέω δεν είναι αληθινά, να με μαχαιρώσεις. Άρχισε και έβλεπε το παιδί της, αφού κάναμε την ομιλία αυτή, την επισκέπτω το παιδί της και της έλεγε διάφορα. Μαμά, να ακούς τον Παναγιώτη, είμαι καλά. Άρχισε σιγά σιγά να αγαπάει τον Χριστό, άρχισε σιγά σιγά να κατανοεί ότι δεν υπάρχει θάνατος, ότι είναι μια κατάσταση εντροπίας, μια κατάσταση που ζούμε από τη ζωή στη ζωή, αλλά η ζωή αυτή εδώ κάτω είναι περιορισμένης συνειδητότητος. Όταν λοιπόν άρχισε σιγά σιγά, έβλεπε το παιδί της σχεδόν κάθε ημέρα, της έδινε συμβουλές, της έδινε αυτά, πάντα και στις αδελφές. Γιατί επίστεψαν ότι ο Νίκος δεν είναι πεθαμένος, και εφόσον από επάνω γνωρίζουν
ότι η μητέρα μου ξέρει ότι δεν είμαι πεθαμένος, αλλά της λείπω μόνο, τότε από επάνω επικοινωνούν μαζί. Γιατί σέβονται τη γνώμη ότι είναι πεθαμένος ο άλλος. Πάει. Δεν πάνε. Θα διαταράξουν αυτήν την ισορροπία της αδαΐας. Τόσο πολύ ευγενικά όντα είναι. Αν όμως κάποιος γνωρίζει ότι δεν υπάρχει θάνατος, τότε από εκεί με άδεια επισκέπτονται τον φίλο, τον συγγενή εδώ κάτω. Όταν λοιπόν αυτή η μάνα λατρεύει τον Χριστό, κατάλαβε τόσα πράγματα. Πριν δεν είχε καμία σχέση, είχε τυπική σχέση με την Εκκλησία, με τα μυστήρια, φαρμακοποιός η γυναίκα αυτή, μορφωμένη γυναίκα, δεν ήταν κάποια που τέλος πάντων άρχισε μετά να ερευνά και να χαίρεται που γνώρισε τον Χριστό. Δεν τον είχε πριν. Να μάθει τόσα πράγματα, τόσα πράγματα έμαθε τόσα χρόνια. Ερχόταν σε ομιλίες στο σπίτι. Τι να σας λέω, είχε γίνει η Μαρία αρχιέρεια, μύστης. Όλα αυτά τώρα γιατί σας το είπα. Για να δείτε και στη ζωή σας μέσα που θα απογοητευτείτε από κάτι. Πετάτε όλοι το φταίξιμο στο Θεό. Δεν είναι του Θεού. Ο Θεός μόνο χάρη δίνει και καλό κάνει. Το κακό και ο θάνατος είναι έργα ανθρώπινα. Μη χάσετε την ελπίδα σας και την πίστη σας. Μη ρίχνετε το μπαλάκι στο Θεό. Είμαστε εδώ κάτω για να πάψουμε να ερχόμαστε, να γνωρίσουμε το μεγαλύτερο μυστήριο των μυστηρίων, την αγάπη. Και αγαπώντας τον εαυτόν μας, αγαπούμε Αυτόν. Έως Αυτόν. Το φως το δικό Του. Μη χάνετε το χρόνο σας. Μάθετε να αγαπάτε τον εαυτόν σας και μην μένετε στην εγωιστική αγάπη, όπως σας είπα στις άλλες εκπομπές. Τίποτε δεν είναι δικό σας, ακόμα και το σώμα. Το αφήνετε. Μάθετε να σέβεστε και να τιμάτε τους ανθρώπους, τα ερεθίσματα που σας δίνει ο καθένας και διεγείρετε μέσα η Θεία Παρουσία, το εγώ ημί. Η Θεία Παρουσία, αυτός είναι η αγάπη. Ο Θεός είναι η αίσθηση που έχετε όταν κάνετε έρωτα, όταν αγγίζετε το κεφαλάκι της μητέρας σας, του πατέρα σας ή παίρνετε αγκαλιά το παιδί σας. Ο ίδιος ο Ιησούς είναι μεταξύ εσένα, μεταξύ των αισθήσεων και του αντικειμένου. Αισθάνεσαι την παρουσία του Θεού και στον οργασμό ακόμα. Τον Θεό αισθάνεσαι. Τίποτα δεν είναι κανενός. Θεός υπάρχει. Εγώ εν Αυτόν και Αυτός εν ημί. Αυτή είναι η εξίσωση. Χρησιμοποιείτε σωστά την αγάπη. Παίρνετε τη Θεία Κοινωνία και να ζητάτε την πληρότητα του Αγίου Πνεύματος μέσα σας. Γιατί με τη Θεία Κοινωνία ανοίγουν όλα τα κέντρα. Όλα τα κέντρα. Και αντιλαμβάνεστε πράγματα που πριν δεν μπορούσατε ούτε καν να πιστέψετε ότι υπάρχουν. Μάθετε να αγαπάτε
μάθετε πώς να αγαπάτε και μην αγαπάτε ό,τι κάνετε, αλλά να αγαπάτε να κάνετε. Γίνετε εσείς η αγάπη. Όταν γίνετε εσείς η αγάπη, οπουδήποτε και να βρεθείτε, θα βλέπουν στο πρόσωπό σας τους άντρες τον Χριστό και στις γυναίκες την Παναγία, άσχετα αν δεν μοιάζετε. Αυτό εκπέμπεται, αυτό λαμβάνουν. Είσαστε κοντά στο αγγελικό ταξίδι. Ο εαυτός σας είναι ο άγγελος. Αφήστε τους αγγέλους με άγνωστα ονόματα. Επικαλεστείτε το όνομα του Ιησού Χριστού και αιτήστε πληρότητα Πνεύματος Αγίου, και μέσα από τη Θεία Κοινωνία θα τα λάβετε. Το κακό εδώ κάτω είναι φτιαχτό και το 666 όλα φτιαχτά. Το μόνο που δεν είναι φτιαχτό είναι ο πόνος και η αγάπη. Μέχρι την άλλη Τρίτη έρωστε και ευδαιμονείτε.